Γιατί επέλεξες τη Φανή για αντίπαλο αρχηγό? Δεν υπήρχε κάποιος συγκεκριμένος λόγος. Δεν είχα σκεφτεί κάποιο παιδί. Ήταν αυτή που με κοίταξε και επέλεξα τη Φανή. Δεν υπήρχε κάποιος λόγος. Επειδή σε κοίταξε. Ναι. Η επιλογή της Φανής βάσει επειδή τον κοίταξε, τη θεωρώ αστεία. Εκείνη τη στιγμή όταν όλοι περιμέναμε την απόφαση του Γρηγόρη, ήταν 22 άτομα από κάτω και τον κοιτάγανε. Φανή, είσαι φοβερό βλέμμα. Νοκάουτ. Δεν ξέρω, δεν έχω μιλήσει καν μαζί της. Φαίνεται απλά περίεργη αυτό. Στα μάτια μου τουλάχιστον μου φαίνεται περίεργη και ο τρόπος που με κοίταξε εκείνη την ημέρα, δεν ξέρω. Με τσάντισε και πότε θέλω να βγάλω αυτή. Φανή. Ναι, σεφ. Είχες ζητήσει να γίνεις αρχηγός ή να μην γίνεις αρχηγός? Όχι, σεφ. Δεν είχα ζητήσει ούτε να γίνω ούτε να μην γίνω. Το περίμενα όμως ότι θα είμαι αρχηγός. Γιατί? Γιατί ο Γρηγόρης μέσα στο σπίτι έχει μια υπεροψία. Με θεωρεί αδύναμη. Και πίστευα ότι θέλει να πάει με ένα σίγουρο αποτέλεσμα. Δεν με ενοχλεί. Ο Γρηγόρης στο σπίτι δεν έχει μόνο απέναντί μου υπεροψία, έχει απέναντι σε όλους. Ακόμη και με την ομάδα του, πιστεύει ότι είναι το dream team και είναι άχαστη. Δεν είμαι υπερόπτης, δεν με ενδιαφέρει καν η άποψή της. Εντάξει, ό,τι και να λέει τώρα αδιάφορο, δεν είναι. Πραγματικά. Θεωρώ ότι, το λέω και το ξαναλέω, το κακό πάντα σε γενικό πλαίσιο υπάρχει για να δίνει αξία στο καλό και οι άνθρωποι υπάρχουν σε ποικίλες μορφές για να δίνουν αξία στις υπόλοιπες. Εγώ θεωρώ ότι από όλο αυτό μόνο κέρδισα, ό,τι και να γίνει. Κατανοώ ότι είμαι μικρή, κατανοώ ότι ίσως να μου λείπει κάποια εμπειρία. Εγώ προσπάθησα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορούσα. Με βασικό στόχο αυτή η ομάδα να μείνει ενωμένη. Και αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ένα ευχαριστώ. Και αν συνεχίσετε να δουλεύετε έτσι όπως αυτή να δουλεύετε εγώ, έχουμε να κερδίσουμε όλοι πάρα πολλά από αυτό. Μπράβο, Φανή. Φανή, Γρηγόρη μου είπε ότι την επέλεξες ως αδύναμη. Εσύ είπες ότι την επέλεξε επειδή σε κοίταξε. Με ξεκάθαρα, αυτό ήταν. Εντάξει, εγώ θα ήθελα να ακούσω και μια πιο πιστική απάντηση πώς επέλεξες τον αντίπαλο αρχηγό. Σεφ, νομίζω ότι τα παιδιά το ξέρουν ότι γενικά δεν δίνω πολύ σημασία. Δουλεύω πολύ περίεργα. Είμαι πιο ελεύθερος και είναι όλα τη τελευταία στιγμή. Και όντως εκείνη τη στιγμή με κοίταξε, την είδα και είπα αυτό. Δεν υπήρχε κάποιο λόγο συγκεκριμένο. Άρα δεν ισχύει. Μπορεί να ήταν κάποιο άλλο. Δεν ισχύει αυτό που είπε η Φανή ότι θεωρείς αδύναμη. Είναι άποψή τη. Δεν μπορώ να το κρίνω. Ναι, για σένα λέω αν ισχύει. Ναι, είναι άποψή τη αυτό που είπατε για τη Φανή. Την θεωρείς δυνατή? Δεν τη θεωρώ τίποτα. Αυτή η δήλωση εμένα προσωπικά με εγωίτευσε. Νιώθω ότι τη συγκεκριμένη στιγμή έρχεται σε μια τόσο δύσκολη θέση που είναι σε μια φάση ότι ή θα πω την αλήθεια και θα εκτεθώ ή δεν θα πω την αλήθεια και πάλι θα εκτεθώ κάποια στιγμή γιατί θα βγει κάποια στιγμή η αλήθεια στην επιφάνεια. Η κοπέλα με το καρό που κάμισε που είδα χθες και την επέλεξα ως αντίπαλο αρχηγό είναι σαν αυτή που βλέπεις το φανάρι. Τώρα κάθεστε δίπλα-δίπλα και λες, ξέρεις τι φάτσα είναι αυτή, ξέρω εγώ, γιατί με κοιτάει.